A few moments later. Two thousand years later. No! Twelve seconds later. Ησυχάστε. Κάντε λίγο χώρο για το μέντορα. Συγγνώμη, νέες ψυχές. 37, αρκετά. Παιδάκια, κοιτάξτε. Ήρεμο λαγουδάκι. Περίεργο. Τι συμβαίνει? Έγινε λάθος. Συγγνώμη. Μας λείπει μία ψυχή. Το μέτρημα είναι λάθος. Two thousand years later. A few moments later. Λοιπόν, ξεκινάμε. Αλφα. Two thousand years later. Τον βρήκα! Το βλέπετε, παιδιά? Ποιος κατάλαβε ότι το μέτρημα ήταν λάθος? Ακριβώς, η Τέρι. Αστέρι, η Τέρι. Ο Δόκτωρ Μπόργενσεν είναι παγκοσμίου φήμης παιδοψυχολόγος που πρόσφατα κέρδισε το βραβείο Νόμπελ. Βλέπω βάσανο, θάνατο, καταστροφή. Και για πες μου τώρα. Μια ωραία πεταλούδα. Ο Δόκτωρ Μπόργενσεν θα γίνει ζευγάρι με την ψυχή νούμερο 22. Άντε πάλι τα ίδια. Με συγχωρείτε. 22. Βγες από αυτή τη διάσταση αμέσως. Πόσες φορές πρέπει να... Meanwhile. Την έκανα να κλάψει. Μην την ακούτε.